Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Είναι Παρασκευή, είναι 8:30 και παρακολουθείτε μία ακόμη εκπομπή μεταξύ μας. Στην σημερινή εκπομπή θα μιλήσουμε για τα ψυχιατρικά νοσήματα, παρέα με ειδικούς ανθρώπους. Στην παρέα μου σήμερα είναι η κυρία Παπαδάκη Ρίτα, κλινική ψυχολόγος και διευθύντρια στην Κλινική Ψυχικής Υγείας Άγιος Χαράλαμπος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας. Και ο κύριος Δολαψάκης Μανώλης, ψυχίατρος και επιστημονικός διευθυντής στην Κλινική Άγιος Χαράλαμπος. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σας ευχαριστώ και τους δύο που είστε σήμερα εδώ και θα μιλήσουμε για ένα πολύ σημαντικό θέμα, ένα θέμα για το οποίο ο κόσμος δεν είναι ιδιαίτερα ενήμερος. Θα ξεκινήσω με εσάς, κυρία Παπαδάκη, να σας ρωτήσω πώς ένας άνθρωπος θεωρείται ότι πρέπει να νοσηλευτεί στην κλινική. Λοιπόν, ένας άνθρωπος ο οποίος πρέπει να νοσηλευτεί σε μια κλινική ψυχικής υγείας, καταρχήν πρέπει να θεωρείται ότι η συμπεριφορά του απειλεί την υγεία του και τη σωματική του υγεία ή η συμπεριφορά του είναι απειλητική προς τρίτους, διότι έχει χάσει πλέον τον έλεγχο των πράξεών του. Οι τρόποι για να έρθει ένας τέτοιος ασθενής στην κλινική είναι καταρχήν με το να το ζητήσει ο ίδιος για να μπορέσει να ηρεμήσει τα συμπτώματά του. Mm-hmm. Το ζητούν οι συγγενείς του γιατί βλέπουν ότι η συμπεριφορά του δεν τον βοηθάει για να βελτιώσει την υγεία του. Γιατί χρειάζεται να ρυθμιστεί κάποια φαρμακευτική του αγωγή. Επειδή μπορεί να έχει απορριθμιστεί είτε γιατί τα φάρμακα δεν λειτουργούν όπως λειτουργούσαν πριν. Γιατί μπορεί να, κάποιο παθολογικό του νόσημα να τον έχει απορριθμίσει. Έτσι, και πολλές φορές τις παραπομπές τις κάνουν άλλοι γιατροί. Ένας άλλος ψυχίατρος, παθολόγος, νευρολόγος. Να διευκρινίσουμε κάτι. Η νοσηλεία πάντα συνοδεύεται με φαρμακευτική αγωγή, έτσι δεν είναι? Ναι. Σε πρώτη φάση ξεκινάει, θα σας τα πει και ο κύριος Δολαψάκης αυτά, αλλά ξεκινάει μια φαρμακευτική αγωγή για να μπορέσει να σταθεροποιηθεί και να αντιμετωπιστεί η οξία φάση, τα συμπτώματα της οξίας φάσης. Γίνεται λοιπόν ψυχιατρική εκτίμηση, ξεκινάει η φαρμακευτική αγωγή, ταυτόχρονα γίνεται ψυχολογική ή νευροψυχολογική εκτίμηση. Mm-hmm. Το άτομο μπαίνει σε μια φάση σταθεροποίησης με τη φαρμακευτική αγωγή και μετά με τη βοήθεια και της ομαδικής αλλά και ατομικής ψυχοθεραπείας και με την εργοθεραπεία μπορεί σταδιακά να βελτιώνεται μέχρι να μπορέσει να βγει έξω από την κλινική και να συνεχίσει τη ζωή του, δηλαδή να επαναταχθεί στην κοινωνία. Ποια περιστατικά είναι αυτά που φιλοξενούνται στην κλινική? Έχουμε όλο το φάσμα. Όλο το φάσμα των ψυχικών διαταραχών. Μπορεί να είναι διαταραχές που προκαλούνται από αλκοόλ ή άλλες τοξικές ουσίες. Διαταραχές που ανήκουν στο φάσμα του αυτισμού όπως το Άσπεργκερ. Διαταραχές από την ψύχωση. Mm-hmm. Π.χ. σχιζοφρένεια. Συναισθηματικές διαταραχές που είναι κατάθλιψη, ειδηπολική διαταραχή, αγχώδεις διαταραχές που έχει να κάνει με την ιδιοψυχαναγκαστική παράδειγμα διαταραχή. Διαταραχές ψυχώσης της τρίτης ηλικίας. Διαταραχές προσωπικότητας, άνοια και διαταραχές συμπεριφοράς που αυτή προκαλεί. Μάλιστα. Είναι όλο το φάσμα. Mm-hmm. Κύριε Δολαψάκη, όταν λέμε ψυχιατρικά νοσήματα, τι ακριβώς εννοούμε? Κοιτάξτε, η ψυχική νόσος, ο ορισμός της ψυχικής νόσου είναι λίγο ασαφής. Θα ξεκινήσουμε γιατί και είναι ασαφής γιατί εξαρτάται και από την ιδεολογική σκοπιά. Mm-hmm. Που το βλέπουμε τόσα χρόνια. Πρώτα να ξεκαθαρίσουμε τι είναι ψυχική υγεία. Η ψυχική υγεία δεν είναι μόνο η έλλειψη διαταραχής, η έλλειψη νόσου. Είναι και μία κατάσταση στην οποία το άτομο μπορεί να εκφράσει το δυναμικό του και να λειτουργήσει αρμονικά με το περιβάλλον του. Όταν λοιπόν υπάρχει διαταραχή σε αυτή τη σχέση του ατόμου με το περιβάλλον του και με τον ίδιο τον εαυτό, μιλάμε για ψυχική νόσο. Το βιοιατρικό μοντέλο της ψυχικής νόσου υποστηρίζει ότι έχουμε διαταραχές στις δομές
του εγκεφάλου, βιοχημικές διαταραχές στις δομές του εγκεφάλου και του νευρικού συστήματος και αυτό προκαλεί την νόσο. Mm-hmm. Υπάρχει και το μοντέλο το ψυχοκοινωνικό, το οποίο υποστηρίζει ότι ο άνθρωπος ζει μια αλλοτρίωση μέσα στο περιβάλλον του, mm-hmm. που το πυροδοτεί την ψυχική νόσο. Υπάρχει και το μοντέλο το συμπεριφορικό, που πιστεύει ότι ένας καταιγισμός σκέψεων αρνητικών αποδιοργανώνει τη ζωή και τον έλεγχο του ανθρώπου. Οπότε λοιπόν κάποιος που ακούει όλα αυτά που μας είπατε αυτή τη στιγμή ίσως θα πρέπει έτσι να ψηλιαστεί ότι κάτι μπορεί να συμβαίνει και σε εκείνον, ας πούμε. Ναι, αν μπορεί να νιώσει ότι δυσκολεύεται στην καθημερινότητά του, δεν είναι λειτουργικός στην εργασία του, mm-hmm. δεν λειτουργούν οι διαπροσωπικές του σχέσεις, αυτό πρέπει οπωσδήποτε να τον κάνει να υποψιαστεί ότι κάτι δεν πάει καλά. Αυτά θα λέγαμε ότι είναι τα πρώτα καμπανάκια που χτυπούν σε κάποιον. Αυτά είναι τα πρώτα καμπανάκια και νομίζω ότι είναι και οι δύο πυλώνες της ζωής του κάθε ατόμου. Η κοινωνική ζωή και η εργασία και οι προσωπικές μας σχέσεις. Η άρνηση σε όλο αυτό θα λέγαμε σε εισαγωγικά το παιχνίδι των ψυχιατρικών νοσημάτων. Τι ρόλο παίζει στον ασθενή? Δηλαδή υπάρχουν περιπτώσεις που κάποιος ασθενής μπορεί να νοσεί και να μην το παραδέχεται και να μην θέλει να το δεχθεί? Δυστυχώς αυτό είναι το πιο συχνό. Mm-hmm. Κανείς μας δεν αποδέχεται ότι υστερεί. Δεν είναι εύκολο να παραδεχτούμε ότι υστερούμε σε σχέση με τους υπόλοιπους. Αλλά περισσότερο αυτό που μας επηρεάζει είναι ο τρόμος του στίγματος. Γιατί τους περασμένους αιώνες η ψυχική νόσος έχει στιγματιστεί από φιλοσοφίες, από θρησκείες. Και, γενικότερα είναι ένα ταμπού. Ναι, είναι ένα ταμπού. Μην ξεχνάτε, στο Μεσαίωνα υποστήριζαν ότι η ψυχική νόσος είναι το αποτέλεσμα μιας αμαρτωλής ζωής. Mm-hmm. Και τους θεωρούσαν αμαρτωλούς και τους εξωστράκιζαν. Ήταν καταστάσεις που βίωναν αυτά τα άτομα που οδηγούσαν στον αποκλεισμό από τις κοινωνίες, ζούσαν μακριά από την κοινωνία και ήταν και άτομα που είχαν ένα στίγμα. Και στίγμα σημαίνει μια ανεπανόρθωτη βλάβη της ταυτότητάς σου. Οπότε και γι' αυτόν τον λόγο κάποιοι άνθρωποι προτιμούν ουσιαστικά να το πνίξουν μέσα τους, ακριβώς, αν αυτό μπορεί, ακριβώς, να συμβεί, ακριβώς, παρά να το παραδεχτούν και να το βγάλουν προς τα έξω. Ακριβώς. Αυτό βέβαια τους λοιπόν καταστρέφει τη ζωή. Βεβαίως. Οπότε λοιπόν η εχεμήθεια παίζει μεγάλο ρόλο στην δική σας δουλειά, έτσι δεν είναι? Και τον δύο, και στους δύο αναφέρομαι. Πάρα πολύ σημαντικό. Βεβαίως είναι. Απλώς να προσθέσω κάτι σε αυτό. Βεβαίως. Καμιά φορά είναι αυτό το ότι δεν μπορεί να το παραδεχτεί. Καμιά φορά δεν το γνωρίζουν κιόλας. Δηλαδή ένας άνθρωπος ο οποίος ξεκινάει να έχει κάποια συμπτώματα που μπορεί να τα έχει από την παιδική του ηλικία, όπως να έχει επιθετική συμπεριφορά ή κάποια παραβατική συμπεριφορά που λέμε, ας πούμε, το αποδίδουμε στην εφηβεία, είναι έφηβος και δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Η οικογένεια δεν μπορεί να το διαχειριστεί, λέμε ότι περνάει μια άγρια εφηβεία. Καμιά φορά είναι και κάποια πρώιμα σημάδια ότι κάτι θα εκδηλωθεί κάποια στιγμή μετά την εφηβεία, δηλαδή στο μέσο όρο περίπου στα 25 έτη, μετά τα 18 τέλος πάντων. Και αυτό επειδή ξεκινάνε τα συμπτώματα, αλλά βαθμιαία εξελίσσονται και επιδεινώνονται, υπάρχει μια μεγάλη καθυστέρηση στο πότε θα καταλάβει κάποιος ότι έχει κάτι ή η οικογένειά του για να πάει σε ένα ειδικό και μετά από εκεί και πέρα με τον ειδικό να πάρει τη φαρμακευτική αγωγή ή την ψυχοθεραπεία όπου και να πάει και από εκεί να αρχίσει να έχει κάποια αποτελέσματα. Υπάρχει δηλαδή, μπορεί να είναι μια καθυστέρηση χρόνια, όπου αυτό το κάνει μετά καθιστά δύσκολο. Δηλαδή έχουμε αντιμετωπίσει περιστατικά που δεν έχουν πάρει θεραπεία, που νοσούν για 10 χρόνια. Έτσι, είτε δεν το ξέρουν, είτε η οικογένεια δεν το ξέρει, δεν το παραδέχεται ή δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και όταν περάσουν αυτά τα 10 χρόνια, τι τους οδηγεί τελικά σε εσάς?
Μάλλον ότι έχουν φτάσει στο τελευταίο σημείο. Δεν μπορούν, έχουν πιάσει πάτο, να το πω έτσι απλά. Mm-hmm. Και οι οικογένειες, όλο αυτό το διάστημα ταλαιπωρούνται. Γιατί φανταστείτε να υπάρχει ένας ασθενής ο οποίος νοσεί ψυχικά μέσα σε μια οικογένεια. Όλο το σύστημα νοσεί μετά και οι υπόλοιποι. Δηλαδή πολλές φορές βλέπεις κατάθλιψη ή πολλά έξαρση σε ψυχοσωματικά συμπτώματα, ή μικρανίες, γαστρεντερολογικά θέματα και προβλήματα, τα οποία υπάρχει στους υπόλοιπους, στα υπόλοιπα μέλη της οικογένειας. Γιατί αισθάνονται ότι φταίνε, γιατί δεν ξέρουν τι να κάνουν, γιατί δεν ξέρουν πώς να το διαχειριστούν, γιατί αισθάνονται απόρριψη, γιατί προσπαθούν να το διαχειριστούν πάντα με λάθος τρόπους. Πολλές φορές ζευγάρια χωρίζουν. Υπάρχει φυσική κακοποίηση, γιατί ένας που δεν καταλαβαίνει τι κάνει και εξοργίζεται με τον άλλο, ο άλλος δεν καταλαβαίνει που φταίει. Υπάρχει ο κύκλος της κακοποίησης μες στην οικογένεια από ένα άτομο το οποίο νοσεί. Τα παιδιά υποφέρουν σε βάθος χρόνου και αυτά αναπτύσσουν και δηλώνουν ψυχολογικά προβλήματα. Οπότε κάποια στιγμή κάτι γίνεται και λέτε πάει άλλο, κάτι πρέπει να γίνει. Και σε εκείνο το σημείο νομίζω, αν δεν παρέμβει κάτι άλλο, γιατί καμιά φορά υπάρχουν και προβλήματα εκτός οικογένειας που φτάνει στο κοινωνικό κομμάτι όπου υπάρχουν αντιδράσεις και εκεί παρεμβαίνουν και εξωτερικοί παράγοντες που σε αναγκάζουν να μπει σε νοσηλεία ή να δεις ή να πας σε κάποιο ειδικό. Κυρίως, ποιες ηλικίες είναι αυτές που νοσηλεύονται? Δεν υπάρχει. Σε εμάς είναι πάνω από 18. Θα λέγαμε ότι πλήττεται η νεαρή ηλικία από τα ψυχιατρικά νοσήματα. Ναι. Ναι, αυτό έχει να κάνει και με τις τοξικές ουσίες όμως. Το αλκοόλ, οι στρεσογόνα γεγονότα, ο στρατός, το να πάει φοιτητής κάποιος ή φοιτήτρια σε μια άλλη πόλη, το θέμα της προσαρμογής. Όλα αυτά μπορούν να βοηθήσουν να εκδηλωθεί μια ψυχική ασθένεια. Όταν λέτε στρατός, εννοείται μετά τη θητεία ή πριν? Πολλές φορές κατά τη διάρκεια. Κατά τη διάρκεια της θητείας. Συμπέφτει και με το μέσο όρο, έτσι δεν είναι, στο 25 περίπου της ηλικίας, 23-25. Που όταν κάποιος βρίσκεται στην πιο παραγωγική του ηλικία και αναγκαστικά πρέπει να κοπεί κάτι στη μέση. Ναι, δεν είναι ο στρατός ο στρατός. Είναι η περίοδος και είναι το στρες που προκαλείται, είναι το θέμα της προσαρμογής. Που πας κάπου, που πρέπει να πας οπωσδήποτε, που πρέπει να προσαρμοστείς σε ένα νέο περιβάλλον και πώς το εκδηλώνει. Αυτό βασικά και εντάξει, πολλές φορές μπορεί να σου τύχουν και διάφορα στρεσογόνα γεγονότα όπου και να βρίσκεσαι. Όπου να βοηθήσουν στην εκδήλωση. Η κατάθλιψη, κύριε Δολαψάκη, πώς μπορεί κάποιος να αντιληφθεί ότι υπάρχει από κατάθλιψη? Ποια είναι τα πιο έτσι, θα λέγαμε, γεγονότα και στοιχεία τα οποία μπορεί να μην σου κινήσουν και τόσο έντονα το ενδιαφέρον να πεις ότι κάτι μπορεί να έχω? Κοιτάξτε, εδώ γυρνάμε σε αυτό που είπαμε προηγουμένως. Πώς είναι δυνατόν να περνάνε τόσα χρόνια χωρίς να συνειδητοποιούμε ότι υπάρχει κάποιο ψυχιατρικό πρόβλημα? Έχουμε συνηθίσει να ακούμε το σώμα μας και δεν έχουμε συνηθίσει να ακούμε την ψυχή μας και να ανοιχνεύουμε τα συναισθήματά μας. Όταν πονάει το στομάχι μας, όταν ανεβάζουμε πίεση, τρέχουμε στο γιατρό να ελέγξουμε τις παραμέτρους τα εργαστηριακά μας. Όταν όμως νοσεί η σκέψη μας ή νοσεί το συναίσθημά μας, δεν έχουμε τα αντανακλαστικά να ζητήσουμε βοήθεια. Υπάρχει και το ενδεχόμενο μια κατάθλιψη να εμφανιστεί με πολλά σωματικά συμπτώματα. Και είναι η περίπτωση των ανθρώπων που γυρνάνε από ειδικότητα σε ειδικότητα. Και δεν μπορούν να βρουν τι έχουν. Και δεν υπάρχει, αν και τώρα τελευταία μπορούμε να πούμε ότι έχει γίνει πια ευρέως, έχει γίνει γνωστό ότι εκεί που δεν ανοιχνεύεις οργανική νόσο υπάρχει ψυχιατρικό υπόβαθρο. Η κατάθλιψη λοιπόν μπορεί να εκδηλωθεί με ύπουλο τρόπο. Mm-hmm. Με αυτά
τα συμπτώματα που παραπέμπουν. Που θα τα λέγαμε αθώα, ναι, που δεν σου κινούν το ενδιαφέρον. Τα ψυχοσωματικά. Μπορεί να εκδηλωθεί με έλλειψη ενέργειας, που κάποιος μπορεί να το αποδώσει σε κούραση, σε στρες, σε απέχθεια για τη δουλειά ή για τις κοινωνικές αναστροφές. Όταν δεν μπορεί να συγκεντρωθεί, δεν είναι λειτουργικός στην καθημερινότητά του, δεν μπορεί να αποδώσει στη δουλειά του, πάει με το ζόρι στη δουλειά, γυρίζει με το ζόρι στο σπίτι, οι μέρες είναι όλο ίδιες και δεν ψάχνει κάτι διαφορετικό στη ζωή του. Απομονώνεται, κλείνεται στον εαυτό του. Όλα αυτά είναι σημάδια που τα βλέπουμε πολύ συχνά δίπλα μας. Αλλά δεν είναι ικανά να κινητοποιήσουν κάποιον για να ζητήσει βοήθεια. Συνήθως βοήθεια ζητάνε όταν δεν πάει άλλο, που λέμε. Όταν υποφέρουν πολύ, όταν χάνουν το νόημα της ζωής τους και τότε έρχονται και ζητάνε βοήθεια. Η κατάθλιψη έχει ένα μεγάλο φάσμα συμπτωμάτων που μπορεί να είναι από τα ελαφρά συμπτώματα της ανιδονίας, της έλλειψης κινήτρων, της έλλειψης συγκέντρωσης, μέχρι πολύ σοβαρά συμπτώματα που σε οδηγούν να θέλεις να κάνεις κακό στον εαυτό σου. Οπότε λοιπόν η κατάθλιψη μπορεί να οδηγήσει και σε πιο ακραίες καταστάσεις. Φυσικά. Γιατί θεωρούμε την κατάθλιψη πιο, θα λέγαμε σε εισαγωγικά, αθώα, γιατί είναι πολύ κοινή πλέον, πολύ κοινή έννοια και πολύ κοινή κατάσταση, λόγω όλων αυτών που έχουν συμβεί και της οικονομικής κρίσης και πολλά άλλα που έχουν συμβεί στη έτσι νεότερη εποχή. Η αλήθεια είναι ότι η θλίψη πάει αγκαζέ με την ανθρώπινη ύπαρξη. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει περάσει περίοδο θλίψης. Και αν υπάρχει, δεν είναι φυσιολογικός. Mm-hmm. Η θλίψη μας συνοδεύει σε διάφορες περιόδους της ζωής μας. Και είναι λογικό να κάποιες εξωτερικές, κοινωνικές παράμετροι να επιδεινώνουν αυτή τη θλίψη. Αλλά όταν γίνεται, όταν αυτή η κατάσταση διαλύει την ποιότητα της ζωής μας και επαγγελματικά και συναισθηματικά, είναι κάτι πολύ βαρύ. Τότε πρέπει να ζητήσουμε σίγουρα βοήθεια. Mm-hmm. Η κατάθλιψη αντιμετωπίζεται από τον ίδιο τον ασθενή μόνος του, δηλαδή μόνος του να αντιμετωπίσει την κατάθλιψη, υπάρχει αυτή η περίπτωση. Δηλαδή να πεις ότι εγώ δεν είμαι καλά, δεν βρίσκω σε τίποτα ευχαρίστηση πλέον στη ζωή μου, αλλά θα ξεκινήσω να κάνω κάποια πράγματα που μπορεί έτσι να αντιστρέψουν την κατάσταση. Όχι. Δεν σημαίνει. Να πω σε αυτό. Δεν το πολύ καταλαβαίνουν ότι υπάρχει κατάθλιψη. Σου λέει δεν είμαι καλά. Εμένα μου έχει τύχει τελευταία, καλά πάντα γιατί είμαι πολλά χρόνια στη δουλειά αυτή, αλλά τελευταία μου έχει τύχει να έρχονται επειδή δεν μπορούν να διαχειριστούν τις σχέσεις τους και ξεσπάνε σε καυγάδες. Είναι και αυτό ένα σύμπτωμα της κατάθλιψης. Δεν έχουν καταλάβει ότι βρίσκονται σε κατάθλιψη κάποιοι άνθρωποι, γιατί υπάρχει και ελαφριά κατάθλιψη. Δύσκολα δηλαδή λες εγώ έχω κατάθλιψη, βάζεις ταμπέλα, διάγνωση και θα κάνω κάτι γι' αυτό. Μπορεί να καταλάβεις ότι δεν κάνω τίποτα. Αυτό που άκουσα, εγώ έτσι πάντα ήμουνα, δεν έκανα πολλά πράγματα, δεν ήμουνα να βγαίνω έξω, έτσι διαχειριζόμουν τα πράγματα. Δύσκολα μπορεί λοιπόν να το καταλάβεις. Πρέπει να φτάσεις σε μεγαλύτερα επίπεδα κατάθλιψη, να πέσεις λίγο πιο βαθιά για να πεις ότι τώρα χρειάζομαι βοήθεια. Οπότε λοιπόν η κατάθλιψη, γιατί έχουμε το μοντέλο στο μυαλό μας ότι αυτός που έχει κατάθλιψη είναι ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μιλάει, δεν πολύ βγαίνει, δεν πολύ συναναστρέφεται με ανθρώπους. Η κατάθλιψη μπορεί να εκφραστεί και με νεύρα από τον ασθενή. Έχει πολλά συμπτώματα. Δεν είναι άγια τα ισόλα,
Αν έχει, ας πούμε, τα βασικά όσα πρέπει, τα κριτήρια του DSM είναι ότι είναι 5 τουλάχιστον συμπτώματα. Αν τα έχει αυτά τα 5, θεωρείς ότι είσαι κλινική κατάθλιψη. Τουλάχιστον περνάς ένα καταθλιπτικό επεισόδιο. Εντάξει. Απλώς κάποιοι άνθρωποι μπορεί να το πέρασαν κάποια στιγμή στη ζωή τους την κατάθλιψη και ποτέ δεν θεραπεύτηκε. Οπότε παραμένει σε μια κατάθλιψη ήπια, ίσως ελαφριάς μορφής, η οποία τους καθορίζει τη ζωή τους. Παίρνουν αποφάσεις μέσα από αυτό. Η κατάθλιψη που δεν έχει αντιμετωπιστεί ποτέ και ούτε έχει καταπολεμηθεί ποτέ, υπάρχει περίπτωση να φέρει και χειρότερες καταστάσεις, χειρότερες διαταραχές? Χειρότερες εννοείται πάντοτε στο φάσμα το καταθλιπτικό. Βεβαίως, ναι. Ναι. Πάντοτε στο φάσμα το καταθλιπτικό, ναι. Όχι αυτό που πιστεύει ο κόσμος, ότι από τη θλίψη θα τρελαθώ. Δεν τρελαίνεται κάποιος από τη θλίψη. Η τρέλα έχει να κάνει με τις νοητικές λειτουργίες, ενώ η κατάθλιψη έχει να κάνει με το συναίσθημα. Υπάρχει και η κατάθλιψη με ψυχωσικά στοιχεία που μπορεί να συνδυαστούν συμπτώματα ψύχωσης και κατάθλιψης, αλλά συνήθως η κατάθλιψη είναι αμιγώς συναισθηματική. Μια χρόνια κατάθλιψη, λανθάνουσα κατάθλιψη, δηλαδή μια κατάσταση που σου επιτρέπει να λειτουργείς σε ένα επίπεδο που ναι μεν δεν είναι ικανοποιητικό, αλλά είναι αυτό που μπορείς να κάνεις, μπορεί να κρατήσει και σε όλη τη ζωή μας, αν κάποιος δεν μας ευαισθητοποιήσει ή αν εμείς κάποια στιγμή δεν σκεφτούμε ότι μπορώ να κάνω και κάτι περισσότερο στη ζωή μου. Δυστυχώς αυτές οι χρόνιες καταθλίψεις είναι και οι λιγότερο μελετημένες, γιατί καλύπτουν μια μεγάλη μάζα του πληθυσμού. Τώρα μπορεί να λέμε, ας πούμε, ότι η κατάθλιψη έχει κάποια ψηλότερα ποσοστά, γιατί και ψυχοκοινωνικοί παράγοντες επηρεάζουν, αλλά δεν έχουμε μελετήσει ποτέ σωστά αυτές τις χρόνιες λανθάνουσες καταθλίψεις. Η κατάθλιψη πώς αντιμετωπίζεται και πότε φτάνει μια κατάθλιψη στο σημείο να μας αναγκάσει να πάρουμε φαρμακευτική αγωγή ή και να νοσηλευτούμε? Θέλεις να... Όταν φτάσει πλέον στο σημείο το ότι δεν είναι λειτουργικός ο άνθρωπος, το έχει επηρεάσει δραστικά τη λειτουργικότητά του. Τότε πρέπει να χορηγηθεί φαρμακευτική αγωγή και να νοσηλευτεί ίσως ο ασθενής. Ίσως και να νοσηλευτεί, ναι. Είναι καταθλίψεις οι οποίες δεν γίνεται επικίνδυνος για τον εαυτό του. Αυτό είναι που λέγαμε πριν, πότε χρειάζεται. Μπορεί να απειληθεί η ζωή του. Έτσι, και συχνά πυκνά ακούμε. Μπορεί να θέλει να κάνει κακό στον εαυτό του. Συχνά πυκνά ακούμε αυτοκτονίες, έτσι. Και πρόσφατα. Οπότε, ναι, σε εκείνο θέλει να τον προστατέψει. Οπότε εκεί χρειάζεται ένα περιβάλλον ασφαλές που να μπορέσει να πάρει την αγωγή του, να βοηθηθεί από όλο το επιστημονικό πλαίσιο και να μπορέσει να βγει από αυτό. Σε αυτό που πρέπει να ευαισθητοποιηθεί ο κόσμος είναι το γεγονός ότι η κατάθλιψη είναι μια νόσος. Πρέπει να το καταλάβει επιτέλους ο μεγαλύτερη μάζα του πληθυσμού, γιατί πολλοί πιστεύουν ότι η κατάθλιψη είναι μια κατάσταση που μπορεί να ξεπεραστεί τρέχοντας ή κάνοντας σπορ ή αλλάζοντας τη διατροφή. Ναι, όλα αυτά βοηθάνε. Αλλά η νόσος είναι νόσος. Υπάρχουν διαταραχές στη βιοχημεία του εγκεφάλου. Όταν ένας άνθρωπος έχει κατάθλιψη, δεν μπορεί να σηκωθεί να τρέξει. Δεν έχει τις δυνάμεις. Mm. Δηλαδή, όταν του λες βάλε τα δυνατά σου, ντύ σου, βγες έξω, τρέξε, είναι σαν να του υπενθυμίζεις ότι είναι ανίκανος να το κάνει. Mm. Και τον ρίχνεις ακόμα περισσότερο, γιατί ένα από τα πρώτα συναισθήματα που νιώθει κάποιος καταθλιπτικός είναι το αίσθημα της ανημποριάς.
ότι δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Και αν το κάνει, φαντάζομαι θα καταπιεστεί για να το κάνει. Θα καταπιεστεί και θα υποφέρει περισσότερο. Δεν βοηθάει. Είναι σαν να λες σε κάποιον που έχει σπάσει το πόδι του και φοράει το γύψο, του λες τρέξε. Τι γίνεται? Βάζουμε μία άνω τελεία εδώ, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Εδώ είμαστε λοιπόν, επιστρέψαμε από το διαφημιστικό διάλειμμα, παρακολουθείτε την εκπομπή μεταξύ μας και συζητάμε για τα ψυχιατρικά νοσήματα, παρέα με την κυρία Ρίτα Παπαδάκη, κλινική ψυχολόγος, και με τον κύριο Δολαψάκη Μανώλη, ψυχίατρο. Συζητούσαμε λοιπόν για την κατάθλιψη. Αυτό που θέλω να μας πείτε και να μας συστήσετε, γιατί εμείς δεν είμαστε ειδικοί και δεν γνωρίζουμε, είναι η μανιοκατάθλιψη. Τι είναι η μανιοκατάθλιψη, πόσο επικίνδυνη μπορεί να αποβεί για τον ασθενή και γενικότερα πώς αντιμετωπίζεται? Η μανιοκατάθλιψη είναι η νόσος που σήμερα πια λέγεται διπολική διαταραχή. Και λέγεται διπολική διαταραχή γιατί ακριβώς το άτομο κινείται, ο ψυχισμός του ατόμου κινείται ανάμεσα σε δύο πόλους, ένα θετικό και ένα αρνητικό. Και η πόλη αυτή είναι τόσο θορυβώδης για τη ζωή του, που πραγματικά είναι μια κατάσταση που βάζει σε κίνδυνο και τον άνθρωπο και την οικογένειά του. Όταν λέτε θετικός και αρνητικός πόλος, τι εννοείτε? Ο θετικός πόλος είναι ο πόλος όπου υπάρχει υπερβολική ενέργεια, υπερβολική κινητικότητα, υπερβολικός στοχασμός, καταιγισμός σκέψεων, μεγαλεπίβολα σχέδια, καταχρήσεις, λογόρια, μιλάνε πάρα πολύ, μιλάνε ασταμάτητα, ξοδεύουν πάρα πολλά χρήματα, κάνουν μεγαλεπίβολα επιχειρηματικά σχέδια. Όλα αυτά δεν οδηγούνται κάπου, γιατί είναι όλα εντελώς αποσπασματικά, δεν μπορούν να συγκεντρωθούν στο στόχο τους, δεν μπορούν να λειτουργήσουν. Είναι άτομα που χρειάζονται ελάχιστες ώρες ύπνου και μπορούν να οργανώσουν, θα ήθελαν να οργανώσουν τη ζωή τους με τρόπο που να κατακτήσουν τα πάντα στη ζωή, αλλά στην πραγματικότητα δεν είναι λειτουργική. Ο άλλος πόλος, ο αρνητικός πόλος, είναι ο πόλος της κατάθλιψης και έχουμε μετάβαση από τον ένα στον άλλο πόλο. Όταν περάσει αυτή η φάση της μανίας ή της υπομανίας, ανάλογα με την περίπτωση, έρχεται η κατάθλιψη, η οποία συνήθως είναι πολύ ανθεκτική και είναι ανθεκτική και στη φαρμακοθεραπεία. Κρατάει πολύ μεγαλύτερο χρονικό διάστημα και ο άνθρωπος βρίσκεται πολύ συχνά με τη σκέψη του να βάλει τέλος στη ζωή του. Φανταστείτε από μια φάση όπου τίποτα δεν τον σταματούσε, να βρίσκεται σε μια φάση που δεν έχει νόημα να ζει. Μάλιστα. Αυτή είναι η διπολική διαταραχή και αυτό που προσπαθούμε εμείς να κάνουμε με τη φαρμακοθεραπεία και με την ψυχοθεραπεία είναι να επαναφέρουμε αυτό που λέμε μια νορμοθυμία, μια μέση γραμμή. Μια normal κατάσταση. Ναι. Κάτι στο ενδιάμεσο. Ακριβώς. Ναι, που να... Και αυτό συμβαίνει και στην κλινική, φαντάζομαι, έτσι. Για τα άτομα που νοσηλεύονται. Βεβαίως, γιατί φαντάζομαι νοσηλεύονται και άνθρωποι με μανιοκατάθλιψη. Φυσικά. Mm-hmm. Και γίνεται η διάγνωση από εσάς όταν έρχονται άνθρωποι στην κλινική? Να πω μια δυσκολία που έχει εδώ η διάγνωση. Εξαρτάται από ποια επεισόδια εμφανίζεται πρώτο. Αν είναι η κατάθλιψη, αν είναι η μανία, είναι εύκολο. Γιατί λες είναι μανία, παίρνεις το ιστορικό, βλέπεις υπάρχει κατάθλιψη. Αν είναι κατάθλιψη όμως πρώτα ή εμφανίζονται πολλά καταθλιπτικά επεισόδια, δεν μπορείς να ξέρεις ότι είναι διπολική διαταραχή. Οπότε πρέπει να το παρακολουθήσεις να δεις. Και βλέπεις και από το ιστορικό του αν έχει
αν υπάρχει άλλο στην οικογένεια με διπολική διαταραχή. Δηλαδή, παίρνεις ένα ιστορικό για να μπορείς να το κρίνεις και σύμφωνα με το τι βιώματα έχει. Πολλές φορές, βέβαια, όταν φτάσεις στην ορμοθυμία, δεν τους αρέσει. Είναι το δύσκολο κομμάτι. Δεν έχουν συνηθίσει να είναι. Τους αρέσει η φάση που πάει προς μανία, όχι μανία αυτή καθ' αυτή, γιατί είναι λίγο ψύχωση, οπότε δεν. Αλλά όταν στην ορμοθυμία δυσκολεύονται να αποδεχθούν αυτή τη φάση οι ασθενείς. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο χαρούμενοι. Θα ήθελα να είναι λίγο πιο ενεργητικοί. Έχουν συνηθίσει να κάνουν έξοδα, να παίρνουν ρίσκα παραπάνω, γίνονται λίγο πιο ρυψοκίνδυνοι. Οπότε η χαρά που τους δίνει η υπομανία, η μανία, η νορμοθυμία δεν τους τη δίνει, δεν τους το θυμίζει αυτό. Επίσης, πολλές φορές υπάρχει το μεικτό επεισόδιο να συμπληρώσω σε αυτό. Η μανία και η κατάθλιψη την ίδια στιγμή, ταυτόχρονα. Πώς συμβαίνει αυτό, πώς εκδηλώνεται? Συμβαίνει μέσα στη μέρα. Αλλάζει στο συνέστημα από εκεί που κλαίει ο άλλος, ξαφνικά αρχίζει να γελάει. Δηλαδή είναι πάρα πολύ δύσκολο να το διαχειριστούμε. Και όταν είναι στη φάση της μανίας ένας άνθρωπος που πάσχει από μανιοκατάθλιψη, πώς τον πείθεται να νοσηλευτεί και να είναι μέσα σε ένα μέρος, μέσα σε μια κλινική, συνεχώς 24 ώρες το 24ωρο υπό παρακολούθηση? Είναι πολύ δύσκολο να τον πείθεται. Πώς το δέχονται? Κοιτάξτε, δυστυχώς δεν το δέχονται. Προσπαθούμε, αν να συνεργαστούν στοιχειοδός, να πάρουν μια φαρμακευτική αγωγή, προσπαθούμε να μειώσουμε την ένταση αυτών των συμπτωμάτων που είπαμε ότι είναι πολύ θορυβώδη. Πάρα πολύ θορυβώδη. Είναι άνθρωποι με εκρηκτικές συμπεριφορές και συνήθως είναι εκρηκτικές προσωπικότητες. Επιθετικές? Ναι, μπορεί να γίνει, φυσικά. Υπάρχουν και επιθετικές συμπεριφορές? Φυσικά. Στην κλινική, όταν κάποιος νοσηλευτεί, η οικογένειά του και οι συγγενείς του, πόσο συχνά μπορούν να τους επισκέπτονται? Στην αρχή, εμείς δεν επιτρέπουμε τα επισκεπτήρια. Και ο λόγος είναι για να μπορέσει να προσαρμοστεί ο άνθρωπος, να προσαρμοστεί στο περιβάλλον, ένα, και δύο, να απομακρυνθεί από τα εξωτερικά ερεθίσματα που τον κάνανε να νοσεί. Ή που μπορεί να τον κάνουν να μην θέλει να νοσηλευτεί. Υπάρχει και αυτό. Ναι, και αυτό. Ναι. Οπότε αυτό δεν. Θέλουμε λοιπόν ένα διάστημα. Οπότε συνεννοούμαστε πάντα με τους συγγενείς πότε είναι καλή στιγμή για να γίνει το πρώτο επισκεπτήριο. Και να δούμε και για ποιο λόγο, και αν θέλει. Αυτό και ο ίδιος ο ασθενής να δει τους συγγενείς, ναι, του, έτσι. Α, υπάρχουν και περιπτώσεις που ο ασθενής δεν θέλει να δει τους συγγενείς του. Όχι. Και αυτό συμβαίνει επειδή μπορεί να τους θεωρεί υπεύθυνους ή επειδή ντρέπεται? Όχι, στην κατάσταση που μπορεί υπεύθυνο να βρίσκεται. Υπεύθυνος συνήθως. Αλλά να βάλουμε πάντα να πούμε ότι νοσεί αυτός ο άνθρωπος. Έτσι, η σκέψη του δεν είναι καθαρή, το συνέστημα δεν είναι καθαρό. Άρα μπορεί να μπερδεύεται όσον αφορά την οικογένεια. Σας είπα από την αρχή ότι η οικογένεια νοσεί και αυτή μέσα στο περιβάλλον. Όταν ο ασθενής, όταν ζει με έναν ασθενή ή με έναν άνθρωπο ο οποίος έχει διπολική διαταραχή, κατάθλιψη ή ψύχωση, δεν είναι, τα πράγματα είναι περίπλοκα, οι σχέσεις είναι περίπλοκες. Οπότε μπορεί οποιαδήποτε σκέψη να του περνάει ή να γίνεται καχύποπτο όσον αφορά την οικογένεια, να θεωρεί ότι είναι υπεύθυνη για αυτό που περνάει. Όταν γίνει καλά, αυτό ξεπερνιέται. Υπάρχει περίπτωση κάποιος ασθενής να διακόψει την νοσηλεία και τη θεραπεία του με δική του απόφαση και να φύγει? Ναι. Θέλω να πω, έχει τη δικαιοδοσία αυτή ο ασθενής να το κάνει? Την δικιά μας κλινική, ναι. Ναι. Και την νοσηλεία πολλές φορές την αποφασίζει η οικογένεια. Δηλαδή έρχονται άνθρωποι εκεί που δεν θέλουν να νοσηλευτούν καθόλου και εξαναγκάζονται ουσιαστικά από την οικογένειά τους να το κάνουν. Για το καλό τους, ναι, μεν. Ναι, από την οικογένειά τους μπορούν να εξαναγκαστούν με την έννοια ότι πείθονται, διότι τα πράγματα, ας πούμε, παράδειγμα, όταν φτάσει ο κόσμος στο χτένι που λένε ότι φτάνει στο σημείο να χωρίσει το ζευγάρι, του λέει ή θα μπεις να κάνεις νοσηλεία να γίνεις καλά ή το διαλύμα. Οπότε σε αυτή την περίπτωση αναγκάζεται να έρθει. Μπορεί στην αρχή να θεωρεί ότι δεν χρειάζεται, έτσι. Αλλά μετά αρχίζει να βλέπει τη διαφορά στον εαυτό του και παραμένει. Όχι πάντα όμως, δηλαδή κάποιες φορές θέλει να φύγει. Σε αυτή την περίπτωση φεύγει. Εδώ όμως ίσως πρέπει και την ενημέρωση των τηλεθεατών να ξεκαθαρίσουμε ότι αυτό συμβαίνει σε εμάς που είμαστε μια ιδιωτική κλινική
και που δεν, ο νόμος δεν μας δίνει το δικαίωμα να κάνουμε αναγκαστικές νοσηλίες. Αναγκαστική νοσηλεία γίνεται μόνο σε δημόσια νοσοκομεία και γίνεται κατόπιν εισαγγελικής εντολής. Δηλαδή, ένας συγγενής πρώτου βαθμού του ασθενούς απευθύνεται στον εισαγγελέα και ζητάει την αναγκαστική του νοσηλεία. Δηλαδή, την προσαγωγή του σε δημόσιο νοσοκομείο, όπου θα εξεταστεί από δύο ψυχιάτρους, οι οποίοι θα αποφασίσουν αν χρήζει να νοσηλευτεί ή όχι. Σε αυτή την περίπτωση, δεν μπορεί να διακόψει από μόνος του την αγωγή. Θα αποφασίσει ο γιατρός που τον παρακολουθεί πότε θα διακόψει την νοσηλεία του, γιατί εκκρεμεί μια εισαγγελική παραγγελία και σύμφωνα με αυτή την εισαγγελική παραγγελία ο γιατρός αποφασίζει πότε θα λήξει η εισαγγελική παραγγελία. Κύριε Δουλαψάκη, τα ψυχιατρικά νοσήματα είναι κληρονομικά? Υπάρχει μια πολύ σημαντική γονιδιακή βάση σε όλα, όπως σε όλα τα νοσήματα της ιατρικής και στην ψυχιατρική. Υπάρχει μια πολύ σημαντική γονιδιακή συνιστόσα. Δεν είναι όλα. Κοιτάξτε, είναι σωστό να μιλάμε για βιολογικό παράγοντα και εκεί αναφερόμαστε στα γονίδια, για κοινωνικό παράγοντα και εκεί αναφερόμαστε στην κοινωνία που πιέζει ή εμποδίζει την έκφραση της προσωπικότητάς σου, και σε ένα ψυχικό παράγοντα που έχει να κάνει με τις δικές μας, με τα δικά μας βιώματα και τις δικές μας εμπειρίες, έτσι όπως μεγαλώνουμε από τα παιδικά μας χρόνια. Οπότε υπάρχει, είναι πολύ παραγωγική η ψυχική νόσος. Όταν ένας ασθενής αρνείται να πάρει φαρμακευτική αγωγή, γιατί ενδεχομένως μπορεί να μην θέλει να παίρνει φάρμακα, ενδεχομένως μπορεί να πιστεύει ότι μπορεί να τα καταφέρει και χωρίς φαρμακευτική αγωγή. Ποια η θέση σας, πώς το χειρίζεστε? Εκεί, κοιτάξτε, στην πραγματικότητα 5 στους 6 δεν, συμβαίνει αυτό. Ναι, δεν θέλουν να παίρνουν φαρμακευτική αγωγή. Κανένας μας δεν θέλει να παίρνει φάρμακα, ίσως γιατί πιστεύουμε ότι είμαστε τέλειοι οργανισμοί και δεν χρειάζεται να παίρνουμε φάρμακα. Στην πραγματικότητα δεν είμαστε καθόλου τέλειοι οργανισμοί και χρειαζόμαστε υποστήριξη. Για μας είναι η πιο συνηθισμένη δυσκολία το να προσπαθήσουμε να πείσουμε τον ασθενή ότι τα φάρμακα θα τον βοηθήσουν να καλυτερεύσει τη ζωή του, να ζει πιο αρμονικά με τον εαυτό του και με τους άλλους και να βελτιώσει τις δυνατότητές του. Πώς τον πείθουμε? Υπάρχουν διάφορες τεχνικές που δεν λειτουργούν πάντοτε, δυστυχώς. Δεν είναι εύκολο να πείσεις. Οπότε αυτός ο άνθρωπος, λοιπόν, παίρνει αυτή την απόφαση, θα λέγαμε, και σταματάει. Αποφασίζει τη μοίρα του. Ναι. Ναι, και μάλιστα όταν πάνε, δηλαδή αυτό είναι πολύ συχνό, το να παίρνεις φαρμακευτική αγωγή, να είσαι καλά και να την κόβεις. Την κόβουν γιατί θεωρούν ότι είμαι καλά. Αφού είμαι καλά, την κόβω. Μόλις είσαι καλύτερα. Ναι, δεν καταλαβαίνουν ότι είναι καλά επειδή παίρνουν την αγωγή, επειδή έχουν το υποστηρικτικό σύστημα. Οπότε με το που αισθανθούν καλά, τέλος η αγωγή και ξανά υποτροπή. Οπότε λοιπόν η φαρμακευτική αγωγή μπορεί να μην έχει και τέλος. Σε κάποιες περιπτώσεις. Να απαντήσω εγώ, που δεν είμαι ψυχιάτρος. Βεβαίως, ναι, ναι, σε πολλές περιπτώσεις δεν έχει. Θέλω να σας ευχαριστήσω και τους δύο που ήσασταν σήμερα εδώ. Μας είπατε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και νομίζω ότι χρειάζονται πάρα πολλές εκπομπές για να πούμε τόσα όσα θα θέλαμε να μάθουμε. Και εγώ σαν τηλεθεάτρια, αν έβλεπα κάποια εκπομπή,
Νομίζω θα ήθελα να ακούσω πολλά πολλά παραπάνω από εσάς, που είστε ειδικοί. Στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που μας καλέσατε και μας δώσατε την ευκαιρία να μιλήσουμε και για αυτά τα θέματα. Είναι θέματα που αφορούν τον κόσμο, είναι θέματα που ο κόσμος πρέπει να είναι ενήμερος mm-hmm. για αυτά, γιατί πραγματικά μπορεί κάποια από αυτά τα ψυχιατρικά νοσήματα να βρίσκονται μέσα σε κάθε σπίτι και απλά να μην έχουμε πάρει χαμπάρι. Είναι αλήθεια αυτό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και τους δύο. Και εμείς ευχαριστούμε πολύ. Τώρα απέναντί μου είναι η Μαρία Πετράκη, εργοθεραπεύτρια στην Ιδιωτική Κλινική Ψυχικής Υγείας Άγιος Χαράλαμπος. Μαρία, καλησπέρα. Καλησπέρα, ευχαριστώ πολύ που βρίσκομαι εδώ, ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εγώ σε ευχαριστώ που είσαι σήμερα εδώ και θέλω να μας συστήσεις λίγο την ιδιότητά σου στην κλινική. Τι κάνεις εσύ εκεί, ποιος είναι ο ρόλος σου? Η εργοθεραπεία γενικότερα στην Ελλάδα δεν είναι τόσο γνωστή, όμως ευχαριστώ στην κλινική που μου έδωσε αυτή την ευκαιρία να βρεθώ εκεί και να δείξουμε τελικά τι μπορούμε να κάνουμε σαν επιστήμη. Η εργοθεραπεία είναι μια επιστήμη που χρησιμοποιεί τα έργα, δηλαδή τις λεγόμενες δραστηριότητες, προκειμένου να βοηθήσουμε τον άνθρωπο σε ό,τι εκείνος υπολείπεται. Τα ελλείμματά του είναι πολλά σε αυτόν που νοσεί από κάποιο ψυχιατρικό πρόβλημα και βρίσκεται στην κλινική μας. Συνήθως το άτομο αυτό υπολείπεται περισσότερο στην αυτοφροντίδα του, έχει να κάνει με την προσωπική του υγιεινή, αφήνει τον εαυτό του, δεν τον φροντίζει. Πολλές φορές πράγματα που εμείς θεωρούμε αυτονόητα, όπως το θα σηκωθούμε το πρωί, θα πλύνουμε το πρόσωπό μας, τα χέρια μας, τα δόντια μας, για εκείνους δεν είναι δεδομένο. Οπότε αρχίζουν και δεν φροντίζουν τον εαυτό τους, αρχίζουν να μην είναι παραγωγικοί, εμφανίζουν ελλείμματα στον εργασιακό τομέα και στον ελεύθερο χρόνο τους, στην ψυχαγωγία τους. Οπότε ερχόμενος στην κλινική προσπαθούμε να κάνουμε μια γενική εκτίμηση με όλη την διεπιστημονική ομάδα και ο καθένας να αναλάβει το ρόλο του. Εγώ προσωπικά, οι ασθενείς μας που θα παρουσιάζουν ελλείμματα στις γνωστικές τους δεξιότητες, θα κάνουμε μια παρέμβαση πάνω σε αυτό, πραγματοποιώ ομάδες νοητικής ενδυνάμωσης, που μπορούν να γίνουν με ποικίλους τρόπους, είτε με σταυρόλεξα, είτε με κάποια επιτραπέζια παιχνίδια, που είναι και περισσότερο ψυχαγωγικό για εκείνους και προσπαθούμε λίγο να δημιουργήσουμε ένα οικείο κλίμα για αυτούς, αλλά υπάρχουν και βιβλία τα οποία έχουν πολύ χρήσιμες ασκήσεις μέσα σε αυτά και τα χρησιμοποιώ έτσι ώστε να βελτιώσουμε αυτή την νοητική ενδυνάμωση, γιατί η νοητική ενδυνάμωση έχει πολλές δεξιότητες, απαιτεί μνήμη, απαιτεί συγκέντρωση, προσοχή, τον προσανατολισμό, δυσκολεύονται ιδιαίτερα στον προσανατολισμό τόσο στο χώρο όσο και στο χρόνο αυτοί οι άνθρωποι. Οπότε πάμε να κάνουμε παρέμβαση πάνω σε αυτό. Δυσκολεύονται όμως και σε άλλους τομείς, όπως είναι το συναίσθημά τους. Βέβαια, εγώ δεν το βλέπω υπό το πρίσμα της ψυχολογίας, αλλά τόσο του έργου. Οπότε πραγματοποιώ μια ομάδα εκφραστικής γραφής. Ανάλογα με το τι θέλουμε να μιλήσουμε και το πού θα εστιάσουμε, βρίσκουμε θέματα, πολλές φορές με συμφωνία του ίδιου του ασθενή. Γράφουμε πάνω σε αυτό, ο καθένας έχει το δικό του ρόλο και εξετάζουμε μετά κατά πόσο μπορεί εκείνος να βρίσκεται στο θέμα που θα συζητήσουμε, πώς εκφράζει αυτό το συναίσθημα, πώς μπορεί να το διαχειριστεί, τι θα βγάλει μέσα από αυτό ο ασθενής, έτσι ώστε να μεταβιβαστούν και κατάλληλες πληροφορίες στο ψυχίατρο για να βγάλει και εκείνος το πόρισμά του. Κυρίως αυτά, οι ομάδες ψυχαγωγίας που γίνονται κανονικά, νοητική ενδυνάμωση πάρα πολύ. Οι αντιδράσεις που λαμβάνεις εσύ από τους ασθενείς είναι φιλικές προς εσένα? Είναι αρκετά φιλικές. Έχει να κάνει με το ότι είμαι και μικρή σε ηλικία, θα έλεγα, οπότε δεν δημιουργεί για εκείνους ένα τόσο από τη μία επίσημο κύρος για να είμαι απόμακρη, αλλά από την άλλη προσπαθώ και εγώ να είμαι φιλική απέναντί τους. Οπότε στην ουσία είναι δράση-αντίδραση, όπως τους συμπεριφερθείς με αγάπη και να προσπαθείς να τους κάνεις να νιώσουν οικεία και να μιλήσουν μαζί σου, το ίδιο θα λάβεις κι εσύ. Αλλά ναι, θα έλεγα ότι είναι αρκετά φιλική και συμμετοχική στις ομάδες, όχι βέβαια όταν θα έρθουν αμέσως στην κλινική μας και θα βρίσκονται σε οξία φάση, αλλά σταδιακά, αμέσως νομίζω μετά τις 3-4 ημέρες που είναι και οι πιο δύσκολες στην αρχή, μετά γίνονται αμέσως συνεργάσιμοι και θέλουν νομίζω και οι ίδιοι να πάει καλά. Στην φάση που ο ασθενής πλέον θα βγει από την κλινική, ναι, και θα προσπαθήσει να ενταχθεί ξανά στην κοινωνία.
Ο δικός σου ρόλος σε αυτό ποιος είναι? Ο δικός μου ρόλος έχει να κάνει κυρίως με την επαγγελματική αποκατάσταση, γιατί παρουσιάζεται μια εργασιακή αδράνεια και κάπως πρέπει να επιληθεί αυτό. Οπότε εκεί ο εργοθεραπευτής έχει να στοχεύσει ανάμεσα σε δύο κλίμακες. Είτε αν ο άνθρωπος είχε μια εργασία την οποία το τελευταίο διάστημα άφησε ή τον άφησε και εκείνη, γιατί όταν κάποιος άνθρωπος βρίσκεται υπό ψυχική διαταραχή και δημιουργεί προβλήματα στην εργασία του, υπάρχουν και πιθανότητες να απολυθεί. Οπότε αν έχει διατηρήσει μια εργασία, πάμε να δούμε πώς θα φτιάξει πάλι το πρόγραμμά του, πώς θα μπει σε αυτή την επαγγελματική ρουτίνα. Αν τον είχε ενοχλήσει κάτι, θα πρέπει να μιλήσουμε μαζί με τον διευθυντή και με όλη την ομάδα του, γιατί θα πρέπει να πλαισιώσουμε μια επιχείρηση η οποία θα είναι αποδεκτή και για εκείνον αλλά και για την ίδια. Τώρα, σε περίπτωση που δεν είχε κάποια επαγγελματική δραστηριότητα, θα λάβουμε υπόψη τα ενδιαφέροντα του ασθενού, την προσωπικότητά του, τα χαρακτηριστικά του και με βάση αυτά θα πάμε να χτίσουμε το καινούριο επαγγελματικό του ενδιαφέρον. Πέραν αυτού, ασχολούμαι και με το κομμάτι της κοινωνικής του επανένταξης, τόσο εντός κλινικής όσο και εκτός κλινικής, γιατί μέσα στην κλινική πραγματοποιούμε ομάδα εξόδου. Έχει να κάνει, είναι μια εβδομαδιαία ομάδα που πραγματοποιείται. Βγαίνουμε με τους ασθενείς, είναι μια ολιγομελή ομάδα, περίπου 5 έως 7 άτομα λειτουργικά, που μπορούν να βγουν έξω στην κοινωνία. Οπότε πάμε για καφέ, ίσως χρειαστεί να πάμε σε σούπερ μάρκετ, ασχολούμαι με τη διαχείριση χρημάτων και το τι εκείνος θέλει να αγοράσει, αλλά και εκτός κλινικής η κοινωνική επανένταξη. Αναφέρεις για άτομα λειτουργικά. Αναφέρομαι σε άτομα λειτουργικά. Λειτουργικά άτομα συνήθως ποια είναι και από τι πάσχουν συνήθως αυτά τα άτομα? Λειτουργικά άτομα εννοούμε με την έννοια ότι θα είναι σε θέση να βγουν εκτός κλινικής, να περπατήσουν, να συναναστραφούν με τους υπόλοιπους, ότι δεν βρίσκονται σε οξιαφάση, οπότε έχουν ρυθμιστεί με τη φαρμακευτική αγωγή αλλά και με όλη την επιστημονική ομάδα. Προφανώς δεν είναι και επικίνδυνοι ούτε ακριβώς για τον εαυτό τους ούτε ακριβώς και για τους έξω. Ακριβώς. Το κυρίαρχο είναι να μην είναι επικίνδυνοι ούτε για το υπόλοιπο σύνολο και ότι δεν θα υπάρχει και αυτή η ακαθυσία που δυστυχώς υπάρχει σαν σύμπτωμα, οπότε όταν θα πάμε και θα βρεθούμε σε ένα ξένο μέρος να μπορώ να είμαι και εγώ μαζί με τους υπόλοιπους και να καθίσω μία ώρα ή 45 λεπτά όση ώρα θα διαρκέσει η ομάδα. Συνήθως είναι άνθρωποι που έχουν έρθει στην κλινική με κατάθλιψη, με πρόβλημα με τη χρήση ουσιών. Θα έλεγα ότι είναι μια ομάδα που λαμβάνουν μέρος όλες οι παθήσεις. Είναι μια ευρή ομάδα, υπάρχουν άτομα με εξαρτήσεις, υπάρχουν άτομα με διπολική διαταραχή, υπάρχουν άτομα με σχιζοφρένεια, με κατάθλιψη. Έχει να κάνει με μια ευρή ομάδα. Δεν θα έλεγα ότι αποτελείται από κάτι συγκεκριμένο. Αυτή η εβδομαδιαία έξοδό σας, από πόσα άτομα αποτελείται? Είναι ολιγομελή, περίπου 5 με 7 άτομα, γιατί όταν είναι, εξαρτάται ανάλογα τον αριθμό των ατόμων, πρέπει να υπάρχουν και συγκεκριμένοι άνθρωποι που θα προσφέρουν την υπηρεσία. Που θα τα συνοδεύσει. Ακριβώς, που θα τα συνοδεύσει. Οπότε αν είμαι μόνη μου, διαφορετικά με τη βοήθεια του κοινωνικού λειτουργού, αυξάνεται ο αριθμός της ομάδας. Εσύ επιλέγεις τα άτομα που θα έρθουν ακριβώς. Βέβαια με έγκριση του ψυχιάτρου, διαφορετικά δεν μπορώ να πάρω μόνη μου τις αποφάσεις. Από τον γύρω κόσμο, από τον κόσμο που σας συναντά έξω, γίνεται αντιληπτό ότι είστε μια ομάδα ανθρώπων οι οποίοι έχουν βγει έξω για κάποιο λόγο? Και αν ναι, πώς σας αντιμετωπίζει ο κοινωνικός περίγυρος? Θα σας πω, σίγουρα δεν μπορώ να γνωρίζω αν γίνεται αντιληπτό ότι είμαστε από την κλινική Αγίος Χαράλαμπος και ότι... Όχι συγκεκριμένα από την κλινική Αγίος Χαράλαμπος, ίσως να γίνεται αντιληπτό ότι κάποια άτομα από αυτή την ομάδα ίσως πάσχουν από κάποια ψυχική διαταραχή. Ναι. Νομίζω όχι. Είναι αρκετά λειτουργικά, είναι αρκετά φιλικά, είναι άτομα που μπορούν να βγουν έξω, διαφορετικά δεν θα το διακινδυνεύαμε. Είναι αρκετά φιλικοί όπου και αν βρεθούμε και θα πιάσουν συζήτηση με τους υπαλλήλους του καταστήματος και ξέρουν τι θα ζητήσουν και διαχείριση χρημάτων κάνουν εκείνοι, δηλαδή θα τους δώσω τα χρήματα και θα πληρώσουν τον καφέ τους. Θα έλεγα ότι είναι εξαιρετικοί. Είναι αρκετά λειτουργική. Οπότε λοιπόν η δική σου η συμβολή, ας πούμε, είναι μόνο όταν καθιστάται απαραίτητη. Καθιστά απαραίτητη, έχει να κάνει με το πόσο έχει μειωθεί η λειτουργικότητα,
πού μειώθηκε αυτή η λειτουργικότητα και πάμε να κατακτήσουμε αυτά που ήδη έχουμε χάσει. Σου έχει συμβεί ποτέ κάποιος ασθενής να αρνείται την βοήθειά σου? Συμβαίνει συνήθως στην οξία φάση, όταν δεν έχει κάνει ακόμα το άτομο τις αποδοχές του. Σταδιακά νομίζω όμως ότι θέλει και εκείνος να λάβει βοήθεια. Θέλω να σε ευχαριστήσω πάρα πολύ που ήσουν σήμερα εδώ. Συγχαρητήρια για το έργο σου. Ευχαριστώ. Και ελπίζω να το πούμε σε μία ακόμη εκπομπή παρέα με όλη την ομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εμείς θα ξαναείμαστε μαζί την επόμενη Παρασκευή στις 8.30. Μέχρι τότε να είστε όλοι καλά.